Σύμφωνα με την παράδοση, η Ιερά εικόνα της Παναγίας της Παπαντής βρέθηκε το 1770 επί τουρκοκρατίας, μισοκαμμένη και θαμμένη, με αλλοιωμένα τα πρόσωπα της Παναγίας και του Χριστού, σε ένα στάβλο που χρησιμοποιούσαν οι Τούρκοι κατακτητές κοντά στον τόπο που χτίστηκε ο ναός. Η παράδοση αναφέρει ότι η Παναγία φανερώθηκε σε μια γυναίκα κρεπτοχριστιανή στον ύπνο της και της υπέδειξε να ψάξει στους στάβλους του Πασά. Εκεί, ο υποκόμος βρήκε την εικόνα της Παναγίας, την επωνομαζόμενη Παπαντή. Στο σημείο που βρίσκονταν οι στάβλοι, ανεγέρθηκε 25 Ιανουαρίου του 1860 και εγκαινιάστηκε 19 Αυγούστου του 1973 ναός αφιερωμένος στην Παπαντή του Σωτήρος, ο οποίος σήμερα αποτελεί τον Μητροπολιτικό Ναό της Καλαμάτας. Ο ναός έπαθε ζημιές από τους σεισμούς του 1886 και του 1986 και απειλήθηκε από την πυρκαγιά στις 2 Φεβρουαρίου του 1914. Η Ιερή εικόνα έπαθε ζημιές, οι οποίες στην πορεία αποκαταστάθηκαν. Η λιτάνευση της εικόνας έγινε για πρώτη φορά το 1841 για να συμβάλει η Παναγία στην αντιμετώπιση της επιδημίας της Πανόλης. Σήμερα, ο ναός γιορτάζει στις 2 Φεβρουαρίου, όπου γίνεται αρχιερατική Θεία Λειτουργία. Το προηγούμενο βράδυ διενεργείται εσπερινώς με λιτάνευση της εικόνας και ολονυχτία. Η Καλαμάτα και όλη η Μεσσηνία γιορτάζουν με λαμπρότητα και κατάληξη την Παπαντή του Χριστού κάθε χρόνο στις 2 Φεβρουαρίου. Στη λιτανία συμμετείχαν αγήματα των ενόπλων δυνάμεων, φιλαρμονικές ζήμων της Πελοποννήσου και των σωμάτων ασφαλείας, καθώς και μεσσηνιακοί σύλλογοι. Το παρόν έδωσαν και εκατοντάδες μαθητές, καθώς και εκπρόσωποι της Εκκλησίας. Φέτος στη Λιτανία, στο πλαίσιο της θρησκευτικής εορτής, παρευρέθηκαν και πολιτικά πρόσωπα. Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης κ. Κωστής Χατζηδάκης, ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας κ. Προκόπης Παυλόπουλος, ο πρώην πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, που κατάγονται και από τη Μεσσηνία, και ο πρώην πρωθυπουργός κ. Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο οποίος αναγορεύτηκε επίτιμος δημότης με απόφαση του Δήμου Καλαμάτας. Η εορταστική ατμόσφαιρα επικρατεί σε όλη την ευρύτερη περιοχή της Καλαμάτας κάθε έτος, που η πόλη φιλοξενεί και πλήθος κόσμου από άλλες περιοχές που επισκέπτονται την πόλη. Ελπίζουμε να σας ταξιδέψαμε μέχρι την όμορφη Καλαμάτα και ανανεώνουμε το ραντεβού μας στις επόμενες εκπομπές μας για τη Μεσσηνία. you.